Φεύγει το φως από τα μάτια μου και αρχίζω να μετρώ τα κομμάτια μου. Αυτό το πρωινό σε αυτή την πόλη τόσο σκοτεινό το βλέπουμε όλοι. Καταραμένος σαν τη μιλιά στον δέντρο που δεν άφησε παντού νέφους και τσιμέντο. Τίποτα άσπρο, τίποτα μαύρο, όλα στον γκρίζο προσπαθώ να τα βρω. Στα σύννεφα που παίρνουν βροχή κι ας είναι άνοιξη η εποχή. 4 χρόνια πέρασαν και ακόμα πεθαίνω. Κάθε Κυριακή του Νοέμβρη σωπαίνω. Ένας λεπτούς χιλί και θλίωση μικραίνει, μα το πένθος από το μυαλό δεν ξεμακραίνει. Ούτε η θύμηση από στρίκλες κυράτσες, φωνές και κακοθυμωμένες φάτσες. Άντε δεν θα είμαστε και του χρόνου να μην ξεχνάμε το συμβάν του πόνου. Και όσοι λένε πως ψέματα λένε, λοιπόν ας κρίνει ο Θεός ποιοι φταίνε. Κυριακή είσαι πάντα συννεφιασμένη, όταν ξημερώνεις ο ήλιος πεθαίνει. Όπως τότε 24 Νοέμβρη του 2002, ας μην ερχόσουν ποτέ στο κρύο. Είναι από τότε όσα ζω και όσα ξέρω, μη μου λες λοιπόν να μην υποφέρω. Όταν έρχεται η 7η ημέρα είναι πάντα γαμημένη, το γνωρίζεις και εσύ μητέρα. Μη λέτε πως γκρινιάζετε για καλό μου, εγώ χάσα απόψε τον αγγελό μου. Ήρθε το κάρο στην γκρεμισμένη πόλη και μοιράστηκαν απλόχερα οι ρόλοι. Τρέχτης ο γιος νεκρή η μητέρα, συννεφιασμένη Κυριακή αυτή η ημέρα. Μα πάει, πέρασε, παρελθόν όλα καλά, εγώ δεν ξέρω να πω ακόμα πολλά. Δεν συγχωρώ το κακό μου απλώνω, στο λυπή του 7 μέρους δεύτερο δίχως να ξενερώνω. Όλα αυτά τα λέω γιατί τα γουστάρω, το άγραψα στο χαρτί και τώρα τα ραπάρω. Τι βάει μου ζωή μου στο θάνατό σου, φάντασμα γίνα για λογαριασμό σου. Αρπετώ για τους κακούς που πληθαίνουν και φωνή για όσους πεθαίνουν. Θα κοιμηθεί ο καθένας όπως έχει στρώσει, λοιπόν ας κρίνει ο Θεός ποιος θα πληρώσει. Κυριακή είσαι πάντα συννεφιασμένη, όταν ξημερώνεις ο ήλιος πεθαίνει. Όπως τότε, 24 Νοέμβρη του 2002, ας μην ερχόσουν ποτέ στο κρύο. Είναι από τότε όσα ζω και όσα ξέρω, μη μου λες λοιπόν να μην υποφέρω. Όταν έρχεται η 7η ημέρα είναι πάντα γαμημένη, το γνωρίζεις και εσύ μητέρα. Όλα κάηκαν, γίνηκαν στάχτη και από τότε ζω μέσα σε έναν εφιάλτη. Πάντα σφινωμένο το μυαλό μου τη μέρα που πέθανε το όνειρό μου. Για 24 Δεκάτου 2002 δεν ζητώ συγγνώμη, δεν έκανα τίποτα, δεν αλλάζω γνώμη. Είμαι αυτός μας αν δεν έχω ζω και για να τη βολέψω φυτοζώο επιζώ. Το μόνο οδηγώ την ψυχή μου τη μαύρη που για στα σκιά φωτιά μου ανάβει. Το κρύο τραγούδι που τελειώνει, λοιπόν ας κρίνει ο Θεός ποιος τη γλιτώνει. Κυριακή είσαι πάντα συννεφιασμένη, όταν ξημερώνεις ο ήλιος πεθαίνει. Όπως τότε 24 Νοέμβρη του 2002, ας μην ερχόσουν ποτέ στο κρύο. Είναι από τότε όσα ζω και όσα ξέρω, μου λες λοιπόν να μην υποφέρω. Όταν έρχεται η 7η ημέρα είναι πάντα γαμμένη, το γνωρίζεις και εσύ μητέρα. Μητέρα σε σένα αφιερωμένο αυτό. Θα περνάς καλά εκεί πάνω.